Είχαμε χρόνια να μιλήσουμε και ακόμα περισσότερα να ειδωθούμε. Επέμενε να βρεθούμε στο εξοχικό του, επειδή είναι πιο απόμερα, μακριά από την πόλη και τους δημοσιογράφους. Από την πρώτη στιγμή που δημοσιεύτηκε το άρθρο, τα κανάλια την κυνηγάνε για μια δήλωση, μια απάντηση σε όλα όσα έγραφα. Δεν καταλαβαίνω καν γιατί το κάνουν τόσο μεγάλο θέμα. Ένα άρθρο για τη δημόσια υγεία ήταν. Συνήθως δεν ασχολούνται καν. Μπορεί κάτι να αλλάζει, δεν ξέρω. Στην εφημερίδα πρώτα μου δώσαν το OK και με το που βγήκε έπεσαν όλοι να με φάνε. Νομίζω ότι περιμένει να περάσουν αρκετές μέρες για να το θάψει και να μην χρειαστεί να το σχολιάσει καθόλου. Θυμάμαι, όταν ήμουν μικρός, τον έβλεπα πολύ συχνά στην τηλεόραση. Μίλουσε για εθνική συνείδηση, πολιτισμική κληρονομιά, πατριωτισμό, υπερηφάνεια. Την πρώτη φορά που εκλέχθηκε, τον θυμάμαι να υπόσχεται ότι θα φέρει τις νέες ένδοξες ημέρες. Και τότε τον θαύμαζα. Ήθελα να γίνω σαν αυτόν. Τώρα πια δεν ξέρω καν αν πίστευε σε κάτι από όλα αυτά. Λοιπόν. Καλησπέρα, λέει ο κόσμος. Έγινες πετυχημένος δημοσιογράφος και χάθηκαν οι τρόποι σου. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Σοβαρά τώρα. Με έφερες εδώ να πούμε τα νέα μας. Δεν μπορείς να απαντήσεις σε μια απλή ερώτηση? Καλά είμαι. Εγώ είμαι κάπως ανήσυχος. Ξέρεις, οι εκλογές, η καμπάνια Γιατί? κτλ. Δεν πάει καλά, έχεις αγορά ψήφων? Έχασες και το χιούμορ σου. Το ξέρεις ότι θα τις χάσετε, έτσι? Γιατί νομίζεις ότι σε κάλεσα εδώ, μικρέ? Αυτό περιμένω να μάθω. Ήθελες να έρθεις? Όχι. Τότε γιατί ήρθες, δεν σε ανάγκασε κανείς? Από περιέργεια. Σωστά. Στο επάγγελμά σας χρειάζεται πολύ. Όντως. Και στο δικό σου? Στο δικό μου χρειάζονται θυσίες. Τότε πρέπει να είσαι ο καλύτερος που έχει περάσει. Ξέρεις, ξεκίνησες αυτόν τον τρόπο ζωής τον ιδεαλιστικό, επαναστατικό ή όπως αλλιώς τον λες. Και προσπαθώ να καταλάβω σε ποιον έμοιασες. Όχι σε σένα πάντως. Ναι, ξέρω. Εσύ και εγώ δεν μοιάζουμε σε τίποτα. Τα έχω ξανακούσει. Τέλος πάντων. Έχεις κάτι να μου πεις? Σχετικά με Μη μου το παίζεις εμένα χαζός. το άρθρο. Πήρες μπρος. Τι περιμένεις να σου πω? Δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτό. Ήξερες όταν το έγραφες ότι θα με ενοχλήσει. Και παρόλα αυτά το έκανες. Και? Από πότε πρέπει να γράφω ότι δεν σε ενοχλεί? Από τότε που είμαι μέλος αυτής της κυβέρνησης. Νομίζεις πως είναι αστείο? Γράφεις για την κακομεταχείριση της χώρας, ξεφτιλίζεις όλο μας το έργο. Μας παρομοιάζεις με φασίστες και οι σκητσογράφοι κάνουν πάρτι με τα πρόσωπά μας. Θα πρέπει να έρθεις εδώ γονατιστός και να ζητάς συγγνώμη. Εγώ πρέπει να ζητήσω συγγνώμη. Χαίρεσαι με ρε πατέρα. Κάτσε κάτω! Το μόνο που έκανα ήταν απλή καταγραφή γεγονότων. Δεν πρόκειται να απολογηθώ επειδή εσείς ισοπεδώσατε τη χώρα και εγώ το έγραψα σε ένα άρθρο. Είσαι ένα χάριστο νιάνιαρο που δεν αντέχει τον κόσμο όπως είναι. Σέτσουξε επειδή ο μπαμπάς δεν σου έδωσε ένα κομμάτι από την πίτα και έβγαλες όλη σου τη χολή γράφοντας φιλελεύθερες μαλακίες. Εγώ σταμάτησα να παίρνω λεφτά από σένα. Ποιο κομμάτι από την πίτα? Χαίστηκα. Εδώ μέσα γράφω την αλήθεια όπως είναι. Και αν κατάφερα να δώσω έστω και μια μικρή εικόνα του πόσο σκατά τα έχετε κάνει, τότε έχω κάνει σωστά τη δουλειά μου. Πόσο ψωνισμένος είσαι. Πότε έγινες έτσι? Και μη μου αρχίσεις τώρα όλα αυτά με τις δεοντολογίες, τις αντικειμενικότητες κτλ. Γιατί θα ξεράσω. Τα έχω ακούσει σαν δικαιολογίες πολύ πριν εσύ γράψεις την πρώτη σου λέξη. Και κατέβα το καλάμι που καβάλισες. Γράφω την αλήθεια. Τα αφεντικά σου συμφωνούν με όλες αυτές τις παπαριές. Πού ξέρεις εσύ για τα αφεντικά μου? Όλα τα ξέρω, αγόρι μου. Όλα. Όπως επίσης ξέρω πως όλοι έχουν την τιμή τους. Θες να μάθεις λοιπόν γιατί είσαι εδώ? Για να πάρεις αυτό που σου αναλογεί και να κόψεις τις μαλακίες εναντίον μας. Αυτό ακριβώς είναι το λάθος σου. Νομίζεις πως όλοι είναι σαν εσένα? Εσένα ξέρεις ποιο είναι το λάθος. Που πιστεύεις πως αυτό που σου προσφέρω τώρα είναι κάτι συνηθισμένο. Κι αν εγώ δεν έχω κάποια τιμή? Γαμώ την τρέλα μου, γαμώ. Νόμιζα πως δεν θα χρειαστεί να παίξω και μαζί σου αυτό το παιχνίδι. Νόμιζα πως έχεις μυαλό.
Αντιλαμβάνεσαι τι διακυβεύεται εδώ. Άκου όργο ελληνικό καθεστώς. Είναι δυνατόν να γράφεις αν μετά τη μεταπολίτευση κάθε νέα κυβέρνηση διαφύρονταν όλο και περισσότερο από την προηγούμενη, τότε πόσες αδιάφορες κυβερνήσεις απέχουν από την αξιοκρατία. Ισχύουν όλα και το ξέρεις. Ακούσέ με. Σου κάνω τη χάρη, οπότε μην μου το παίζει σε μένα κάποιος. Κανείς δεν θα μάθει για το σημερινό. Μετά θα συνεχίσεις κανονικά σχολιάζοντας κάτι άλλο. Γράψε για το περιβάλλον, πάνε στα αθλητικά, δεν με νοιάζει. Δεν καταλαβαίνω τι σε ενοχλεί. Κανένας από τους δικούς σου δεν ξέρει ότι είμαι δικός σου μπάσταρδο. Έτσι. Άρα δεν έχει να κάνει με αυτούς. Εσύ δεν το αντέχεις. Εσύ έχεις το πρόβλημα. Ακόμα και αν είναι έτσι, είσαι τόσο ηλίθιος που θες να ξεκινήσεις πόλεμο μαζί μου. Κάποιος πρέπει να ενημερώνει το κοινό για όλα αυτά που συμβαίνουν, για αυτά που κάνετε, τεκμηριωμένα και με ειλικρίνεια. Ανατρίχιασα. Και αυτός ο κάποιος πρέπει να είσαι εσύ. Εγώ καταλαβαίνω. Είμαι ένας από αυτούς. Εσύ, έχεις βρεθεί ποτέ στην άλλη πλευρά της πόλης? Όχι, σε παρακαλώ, λυπήσουμε. Δεν μπορώ άλλο δράμα. Το κακόμοιρο παιδί στην άλλη πλευρά της πόλης που σταμάτησε να παίρνει λεφτά από τον μπαμπά του για να το παίξει μικροαστός. Θα σε βόλευε πάρα πολύ να τα σταματήσω όλα και να γίνω σαν τα άλλα τα κανονικά σου παιδιά, Ναι, κάντο. Δεν καταλαβαίνεις. Εξήγησέ μου. Θες να ξεχωρίσεις, να γίνεις κάποιος? Εγώ αυτή τη στιγμή μπορώ να σου δώσω το κεφάλαιο για να κάνεις κάτι δικό σου. Ό,τι θέλεις. Μόνο μην προσπαθείς να ξεχωρίσεις εις βάρος μου. Όταν διάβασες ολόκληρο το άρθρο, βρήκες τίποτα που να είναι αλήθεια? Τι σημασία έχει αυτό? Έχει, για μένα. Θέλω να ξέρω τι πραγματικά πιστεύεις. Αν μου πεις, θα σου πω κι εγώ τι είναι αυτό που θέλω από σένα. Ναι. Πιο απ' όλα. Αυτό που είπες για μένα για τις μεταρρυθμίσεις στα νοσοκομεία, τη μείωση των επιδομάτων και τις ΜΕΘ. Άρα ξέρεις ότι είναι λάθος. Γιατί το πέρασες τότε? Θα έχω τους λόγους μου. Τι θέλεις? Δεν ήταν καν δική σου απόφαση, έτσι? Όχι. Δεν πάει έτσι το πράγμα. Σου είπα την αλήθεια που βρήκα. Δεν θα σου πω και γιατί κάνω αυτά που κάνω στη δουλειά μου. Οι άλλοι σου είπαν να το κάνεις. Κανένας δεν μου λέει τι να κάνω. Όλα για το κόμμα και λες τέτοιες μαλακίες. Δεν έχεις ιδέα για τον τρόπο που λειτουργούμε, απλά να παράγεις ό,τι ακούς. Έχετε καταστρέψει εντελώς τη δημόσια υγεία. Έχετε αποτύχει στη διαχείριση της κρίσης. Αθώνετε βιαστές, απατεώνες. Έχετε γεμίσει σκάνδαλα. Νομίζω έχω καταλάβει. Κατά έχεις καταλάβει. Έγραψες μια μαλακία που πέτυχε και πιστεύεις ότι ξέρεις πώς παίρνουμε τις αποφάσεις και πώς κυβερνάμε. Μέχρι πέρυσι σε τάιζε ακόμα η μάνα σου και ξαφνικά έγινες παντογνώστης. Τουλάχιστον ήταν δική μου απόφαση να το γράψω και κατάφερα να το δημοσιεύσω. Δεν ακολουθώ καμία γραμμή. Και ποιον πρέπει να ευχαριστείς γι' αυτό? Τι? Συγγνώμη, πραγματικά τώρα πίστεψες ότι θα προσλάβανα κάποιον τόσο νέο, χωρίς εμπειρία και χωρίς βίσμα σε μια τέτοια εφημερίδα? Πάρε τηλέφωνο τη μαμά σου να σου πει ποιος κανόνισε τότε για εκείνο το ραντεβού. Πραγματικά πίστεψες ότι ήσουν ο καλύτερος και την άξιζες? Έλα. Όχι ακόμα, τώρα είναι εδώ και μιλάμε. Μην αγχώνεσαι, ξέρω πώς να το χειριστώ. Δεν πιστεύω να μίλησες για να τον διώξουν. Όχι, αφού είπαμε ότι θα του δώσουμε διορία μερικές μέρες. Όχι, τίποτα δεν μου είναι, απλά τον ξέρω. Ναι, εντάξει, αλλά θα το διορθώσω. Απλά καθυστέρησέ το μέχρι να σου πω. Οκ. Γιατί? Επειδή μπορούσα. Κι εγώ μπορούσα, δεν μ' άφησες καν να προσπαθήσω. Ήθελα να τα καταφέρω μόνος μου και το ξέρεις. Χρειαζόσουν τη βοήθειά μου, μπορούσα, το έκανα, τέλος. Όχι. Το έκανες μόνο και μόνο για να έχεις τον έλεγχο. Να έχω τον έλεγχο. Αν σ' άφηνα τα καταφέρεις μόνος σου θα αργούσες. Ίσως να μην γινόταν και ποτέ. Και εσένα τι σε νοιάζει, ρε, δική μου καριέρα είναι. Μην νοιάζει. Ήθελα να έχω κάποιον δικό μου εκεί μέσα. Ή τέλος πάντων κάποιον που πίστευα ότι μπορεί να γίνει δικός μου. Όχι, το έκανες μόνο και μόνο για να μπορείς να μου το χτυπήσεις. Με το που σηκώσω κεφάλι να μου το κόψεις. Είσαι παρανοϊκός. Μόνο για να με έχεις στο χέρι, ρε μαλάκα, να μπορείς να με σουτάρεις. Μπάσταρδε!
Εντάξει, έβγαλες όλο σου το άκτη. Σογλάνη, ηρέμησες. Είσαι γιος μου. Αυτό κάνουν οι γονείς για τα παιδιά τους. Τους τρώνουν τη ζωή μέχρι εκεί που μπορούν. Σου έδωσα μια ευκαιρία γιατί πίστεψα ότι την αξίζεις, ότι σου τη χρωστάω. Αυτό κάνω και τώρα. Αλλά είσαι πολύ βλάκας για να το δεις. Πολύ περήφανος για να δεχτείς βοήθεια από οποιονδήποτε. Σε πήρε ο πόνος μετά από 25 χρόνια. Ναι ρε κολόπεδο, με πήρε. Ήθελα να κάνεις κάτι σημαντικό. Όχι να προσπαθείς συνέχεια και να σε τρώνε οι άλλοι. Έτσι είναι η ζωή εκεί έξω. Δεν προσγειώθηκα στα παλάτια χωρίς να ξέρω τίποτα. Την κέρδισα από το μηδέν αυτή τη ζωή, αυτή τη θέση. Σου έχτισε ένα γαμημένο παιδότοπο για να είσαι ασφαλής, να μην σου λείπει τίποτα, να τα βρεις όλα έτοιμα. Σ' άφησα τόσο καιρό να παίζεις με δίχτυ ασφαλείας και εσύ το άσκησες. Να φανταστώ μαλάκας ότι θα στραφείς εναντίον μου. Είστε εντάξει, χρειάζεται κάτι άλλο? Όχι, όχι. Μάλιστα. Λοιπόν, αποφάσισα. Θέλω να μάθω τα πάντα για σένα. Τι μαλακία είναι τώρα αυτή πάλι. Δεν μιλάω για αυτά που ξέρει όλη η χώρα. Θέλω να μάθω όλα αυτά που έκρυψες. Αυτά που έθαψες πριν ξεπουληθείς στο κόμμα. Ώστε τώρα ξεπουλήθηκα κιόλας. Πρόσφατα έκανα μια έρευνα και ξεφύλιζα κάτι παλιές εφημερίδες κάτω στο αρχείο. Έψαχνα άρθρα και για σένα. Για τότε που ξεκινούσες ως ανεξάρτητος. Τότε που όλοι οι δημοσιογράφοι ήταν εναντίον σου. Βέβαια, από το 90 και μετά, όλες οι πολιτικές στήλες αλλάζουν χαρακτήρα. Και όλοι σε εκθιάζουν. Ξαφνικά είσαι ο καλύτερος, είσαι πανέξυπνος, έχεις όραμα και όλοι σε εκτιμούν. Είναι εντυπωσιακό το πόσο εύκολα αλλάζουν γνώμη οι συνάδελφοί σου. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Αν είναι μαζί σας, τότε γιατί με άφησαν να βγάλω το άρθρο? Λίγη στάχτη στα μάτια του κοινού δεν έβλαψε ποτέ. Λίγοι όμως. Επίσης εκεί πέρα είστε ένα μπορδέλο. Οι δικοί σου με το ζόρι αντιλαμβάνονται τι δημοσιεύουν. Τα άκουσαν και αυτοί, μην νομίζεις. Κι εγώ νόμιζα ότι ήμασταν διαφορετικοί. Διάβαζα και αυτά που έλεγες τότε. Στις πρώτες εμφανίσεις στη Βουλή, τα θυμάσαι? Έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε. Αυτό εδώ είναι από το Μάιο του 86. Δικά σου λόγια. Οι περισσότεροι ασχολούνται με την πολιτική για να αποκτήσουν κύρος, εξουσία. Κάποιοι για να αποκτήσουν χρήματα. Άλλοι γιατί δεν ήθελαν να δουλέψουν ποτέ στη ζωή τους. Άλλοι λόγω οικογένειας κτλ. Εγώ όμως δεν ανήκω σε καμία από αυτές τις κατηγορίες. Εγώ ασχολούμαι με την πολιτική γιατί προσπαθώ να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Όχι είδωλο ή αντικείμενο πανηγυρισμών. Πάντα θα προσπαθώ να μην χάσω τον άνθρωπο. Και μετά λέει κλείνεις με μια φράση του Νέλσον Μαντέλα: χρωστάμε στα παιδιά μας. Ξέρω, πες μου τι σκατά θες. Τι έκανες αυτά τα 3 χρόνια? Ποια χρόνια? Από το 87 μέχρι το 90. Παρετήθηκες από ανεξάρτητος και χάθηκες. Δεν βρήκα ούτε μια αναφορά για σένα. Εξαφανίστηκες. Και μετά επανήλθες πρώτη μούρη σαν να ήσουν Άγιος. Δούλευα αυτά τα 3 χρόνια. Άνοιξα το ιατρείο και αφοσιώθηκα εκεί. Μετά από αυτές τις πρώτες αποτυχίες, πίστεψα ότι η πολιτική δεν ήταν για μένα και τα έκοψα όλα. Ευτυχώς βρέθηκαν κάποιοι που εκτίμησαν το ταλέντο μου και με έπεισαν να επιστρέψω. Όχι. Αποκλείεται να ήταν τόσο απλό. Όλα όσα έλεγες πριν μπει στο κόμμα ήταν εντελώς διαφορετικά από όσα έκανες μετά. Τα θάψατε και ο κόσμος τα ξέχασε. Οκ. Αυτό που δεν κολλάει είναι ότι σε δέχθηκαν τόσο εύκολα σε ένα κόμμα που μέχρι πριν λίγα χρόνια σε πολεμούσε. Και Χέστηκαν για το ταλέντο σου και μου πεις ότι σε λυπήθηκαν. Κατάφεραν να σε διώξουν από τη Βουλή για να σε ξαναφέρουν. Κανένας δεν σε παρακάλεσε. Θέλω να μάθω τι έκανες για να κερδίσεις αυτή τη ζωή. Πιστεύω ότι
πρόδωσες, εκμεταλλεύτηκες κόσμο. Πιστεύω ότι έκανες ό,τι σκατά σου είπαν για να ξανανεύεις. Μην ασχολείσαι με πράγματα που δεν καταλαβαίνεις. Όταν χάνεις, αλλάζεις στρατηγική. Αυτή είναι η αλήθεια. Πρέπει να μάθω. Ψάχνεις τρόπους να μου τη φέρεις, Ετοιμάζεις κανένα άρθρο αποκλειστικά για μένα? Μήπως έκρυψες και κανένα μικρόφωνο στον κόλο σου? Ποιος είναι παρανοϊκός τώρα? Μη με προκαλείς, μικρέ. Πίστεψέ με, αν το κάνεις, θα με βρεις απέναντί σου. Και θα είναι το τελευταίο σου. Κοίτα. Το ξέρω. Το ξέρω, αυτό που σου ζητάω ίσως είναι πιο δύσκολο από το να με γεμίσεις με λεφτά. Οκ, καταλαβαίνω. Αρχίδια καταλαβαίνεις. Δεν θα σου ζητήσω τίποτα άλλο. Δεν θα διεκδικήσω τίποτα. Ποτέ. Αυτό είναι το μόνο που θέλω και το πρόβλημά σου λύνεται. Τι άλλο πιστεύεις ότι έκανα? Παρακολουθήσεις, υπεξαιρέσεις, λαδώματα, δεν ξέρω, οτιδήποτε κάνουν άνθρωποι σαν εσένα. Άνθρωποι σαν εμένα, λέει. Και τι ξέρεις εσύ για ανθρώπους σαν εμένα? Αυτά που έχεις διαβάσει? Λίγοι άνθρωποι είναι σαν εμένα. Και δεν έχεις ιδέα πως είναι οι άνθρωποι σαν εμένα, γιατί φρόντισα εγώ γι' αυτό. Έχω δει και έχω κάνει πράγματα που εσύ ούτε καν φαντάζεσαι. Καλά, κακά, σωστά, λάθη. Ο καθένας τα χαρακτηρίζει όπως θέλει. Ποιος μπορεί να κρίνει τι είναι σωστό και τι λάθος? Εσύ? Ο κόσμος. Ο κόσμος κοιτάει πρώτα το συμφέρον του και μετά το σωστό και λάθος. Το μόνο σωστό και λάθος που ξέρει είναι αυτό που εμείς του υποδείξαμε. Μπορείτε να αμφισβητείτε, να διαμαρτύρεστε για ό,τι σας βολεύει, αλλά πόσοι από αυτούς που υποστηρίζεις θα έκαναν τα ίδια με μένα και χειρότερα αν είχαν την ευκαιρία? Μεγάλωσα με πατέρα πολιτικό ή εφοπλιστή. Έπρεπε να κάνω θυσίες για να τα καταφέρω. Και ναι, τότε ήμουν σε αδιέξοδο, αλλά αποδέχτηκα τον κόσμο όπως είναι και προσπάθησα να γίνω κάποιος μέσα σε αυτόν όπως είναι, όχι όπως το φανταζόμουν. Δεν πρόκειται να απολογηθώ ούτε να εξηγήσω τις πράξεις μου σε κανέναν, ειδικά σε σένα. Δεν θα μου προσφέρει κάτι αυτό. Και εσύ δεν θα καταλάβεις τίποτα, γιατί αυτά που κάνω είναι πολύ πιο περίπλοκα από ό,τι τα παρουσιάζεις. Δεν είναι ποτέ άσπρο και μαύρο. Η πολιτική δεν είναι ποτέ άσπρο και μαύρο. Είναι ιδέα! Γιατί η ιδέα είναι πολύ πιο μεγάλη και από τους δυο μας. Όχι. Δεν έχω άλλη υπομονή, δεν σε πιστεύομαι. Ποιος μου λέει ότι δεν θα φύγεις από εδώ και την άλλη μέρα θα γράψεις κάτι που θα μας κάνει πάλι μπάχαλο. Θα τους βάλεις να με απολύσουν? Αν θες να το παίζεις επαναστάτης, πρέπει να υποστείς και τις συνέπειες. Αν φύγω από εδώ χωρίς δουλειά και χωρίς να μου πεις τίποτα, θα γράψω όλα αυτά που ξέρω για σένα. Κάντο. Τι θα καταφέρεις? Με ένα άρθρο από τα παλιά οικογενειακά δράματα και αβάσιμες κατηγορίες θα τους πείσεις να σταματήσουν να πιστεύουν αυτό που θέλουν? Ποιος είσαι για να το κάνεις? Περνάω από δίπλα τους και με χειροκροτάνε. Μου φυλάνε τα χέρια και ζητοκραυγάζουν. Αλλά θα ακούσουν εσένα? Δεν υπάρχει τίποτα που να αποδεικνύει ότι είσαι δικό μου παιδί. Καμία κατηγορία σου δεν θα στέκει. Ποιος θα σε στηρίξει? Θα μου ρίξει λίγο χώμα και θα το τεινάξω όλο επάνω σου. Όσοι με πιστέψουν θα ξέρουν την αλήθεια. Ρε πούστη με την αλήθεια. Και τι θα κάνουν, ξέρεις τι θα κάνουν? Θα γυρίσουν πίσω στις δουλειές τους σαν να μην συνέβη τίποτα. Δεν τους αξίζει. Χώνεψέ το. Θυμάσαι την τελευταία φορά που ήμουν εδώ? Την θυμάσαι? Έχουν περάσει πολλά χρόνια, αλλά δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ξέρεις, δεν μπορώ. Δεν βγάζει νόημα να τα παρατήσω τώρα. Το άρθρο έχει μεγάλο αντίκτυπο και δεν το περίμενα, δεν ήμουν έτοιμος γι' αυτό, για τόση έκθεση. Αλλά ταυτόχρονα μου άρεσε, ένιωσα σαν... Ήρωας?
Όχι ήρωας. Ένιωσα σαν να βρήκα τη θέση μου, το ποιος είμαι και τι πρέπει να κάνω. Και κατάλαβα ότι αν σταματήσω τώρα, θα το χάσω αυτό. Και μετά, τι θα είμαι. Δεν κρατάει πολύ. Αυτό το αίσθημα είναι το ναρκωτικό των ρομαντικών. Είναι η μεγαλύτερη παγίδα. Έκανες το σωστό, όλοι σε θαύμασαν και ένιωσες πλήρης, σημαντικός. Το ξαναέκανες, σε χειροκρότησαν, σε στήριξαν για λίγο, σου έδειξαν εμπιστοσύνη, αλλά ο κόσμος ξεχνάει, ξεπουλέται, παραιτείται και το αίσθημα της πληρότητας ξεθοριάζει. Εσύ όμως χρειάζεσαι κι άλλο, χρειάζεσαι περισσότερο για να συνεχίσεις, οπότε βουτάς το πηγάδι με τα λάθη και προσπαθείς συνέχεια να κάνεις το σωστό. Για όσους έμειναν, να μην απογοητεύσεις κανέναν. Κάποιοι θα σου δώσουν συγχαρητήρια και ένα φιλικό χτύπημα στην πλάτη για να συνεχίσεις, αλλά κανείς δεν σε βοηθάει στα αλήθεια. Ταυτόχρονα κάποιοι σε πολεμάνε, άλλοι σε δελεάζουν και σιγά σιγά καταλαβαίνεις ότι κουράζεις, πεινάς, χρωστάς και δεν σου προσφέρει τίποτα το σωστό. Στο τέλος βρίσκεσαι μόνος και η πραγματικότητα είναι πολύ πιο δύσκολη από ό,τι νόμιζες. Έτσι σταμάτησες να προσπαθείς. Σταμάτησα να πιστεύω το ψέμα που μας πούλησαν για το σωστό και το λάθος. Ή απλά σε βόλεψε αυτή η ιδέα. Πες το όπως θες. Χέστηκα. Δεν έχει σημασία πια. Το θέμα είναι τι θα αποφασίσεις εσύ. Θα επιβιώσεις ή θα είσαι ένα τίποτα που έκανε το σωστό. Ποτέ δεν θα γίνω σαν εσένα. Έχεις χάσει κάθε ίχνος συνείδησης. Φυσικά. Εγώ είμαι ο τρελός κακός, ενώ εσύ ο εκλεκτός που θα ανατρέψει το καθεστώς. Γράψε ό,τι θες για μένα. Κάνε την επανάστασή σου. Ελπίζω να είσαι έτοιμος να χάσεις τα πάντα. Δεν μπορείς να αλλάξεις τον κόσμο αν δεν τον κερδίσεις πρώτα. Και ευτυχώς ποτέ σου δεν θα καταλάβεις πόσο μου κόστησε αυτή η συνάντηση. Από εδώ και πέρα είσαι μόνος. Μπαμπά, τι απέγινε ο άνθρωπος που φώναζε μέσα στη Βουλή? Χρωστάμε στα παιδιά μας ένα μέλλον χωρίς φόβο και βία. Τελείωσε το σόου και κατέβηκε από τη σκηνή. Μη μεγάλο πιάνεσαι. Είσαι στην Ελλάδα. Χρωστάμε στα παιδιά μας μια θέση στο δημόσιο και μια πετσοκομμένη σύνταξη.